Και hello guys, και βασικά πρώτο βίντεο στο κανάλι. Είμαι ο Κωστέλ, είμαι 17 χρονών και θα παίξουμε Minecraft σήμερα τουλάχιστον. Γενικά είναι κάτι που ήθελα να το κάνω εδώ και πολύ καιρό, το να κάνω βιντεάκι. Ίσα και για τεστ, να δω πως θα πάει για πρώτη φορά. Και άμα πάει καλά εννοείται ότι θα το συνεχίσω. Αν δεν πάει καλά δεν ξέρω. Αν και είναι το πρώτο βιντεάκι, εντάξει. Για να πάει καλά συνήθως ένα κανάλι πρέπει να έχει να βάσει 7-8 βιντεάκια και μετά να δει αν θα πάει καλά, αν πηγαίνουν καλά θα το συνεχίσει. Αν δεν πηγαίνει δεν θα το συνεχίσει. Θα δούμε τι θα κάνουμε. Θα παίξουμε Minecraft όπως είπα και πριν λίγο. Cosmic λέγεται το mod pack. Θα το κάνω σειρά, ειδικά αν μου αρέσει το mod. Το ξεκίνησα και πριν, αλλά είδα ότι δεν έγραφα. Ξεχάσα να πατήσω το recording και το ξαναρχίζω. Ελπίζω να ακούγομαι καλά, γιατί δεν έχω mic, έχω κάτι ακουστικά μέτριας ποιότητας, μπορεί και κακής. Αυτό, πάμε όμως. Γενικά εδώ έχει κάποια classes που μπορεί να θες να πάρεις. Εγώ πριν δεν είμαι σίγουρος αν έχει κάτι τέτοιο, αλλά πρέπει να ήμουν κάτι που ελέγχει σκιές or something, γιατί κάτι είχα με τις σκιές. Πάτησα random και πριν, θα πατήσω και τώρα random. Και πριν πήρα τον Lumberjack εδώ. Έχουμε αυτόν που δεν είναι καλός σε τίποτα. Είναι ο Farmer, είναι ο Rancher, είναι ο Miner, είναι ο Lumberjack, είναι ο Cook, είναι ο Blacksmith, είναι ο Beastmaster. Are shoulder people who prefer to combat new animals. Είναι Royal. Εντάξει, όχι. Archer. Warrior, Explorer, Cleric. They have και Cleric θα μπορούσα. Μ' άρεσε. Ωραία, πάμε Cleric. Να στο Lumberjack. Ωραία, Overworld. Ζέκοβα. Εντάξει, από ό,τι φαίνεται αυτά τα δίνει, όπως και να έχει, δεν ήταν τυχαίο ότι μου τα έδωσε πριν. Έχω και είναι αυτά εδώ, τι είναι αυτά. Μάλιστα. Οκ. Γενικά τα βιβλία ποτέ δεν έκατσα να δίνω πολύ προσοχή γενικά, αλλά εντάξει, εδώ πέρα, γιατί από ό,τι έχω καταλάβει θέλει να βαθμίσεις και τέτοιο, ώστε να γίνεσαι καλύτερος και τέτοια. Θα κάτσω και θα το διαβάσω, αλλά εντάξει, offline, εκτός βίντεο. Δεν θα το κάνω on κάμερα, γιατί εντάξει είναι βαρετό για σας. Ωραία, λοιπόν, μπροστά νομίζω βλέπω village στο χάρτη, μισό. Ναι, κάτι έχει. Αν και πριν village νομίζω ότι ήταν εκείνο εκεί που πήγα, αλλά το μόνο που δεν ήταν village. Οκ, ωραίο αυτό. Τέλος πάντων, ας γνωριστούμε λίγο καλύτερα. Γενικά τώρα πήρα PC, δεν έχω 2-3 εβδομάδες. Είναι πάνω. Οκ, μ' άρεσε αυτό. Λοιπόν, έχω 2-3 εβδομάδες που έχω πάρει το PC και δεν ξέρω να παίζω και τόσο καλά. Δηλαδή, άμα δείτε ότι κάνω κάτι γκάφες, ναι, είναι γι' αυτό. Επίσης, δεν είναι κανένα τρομερό PC. Είναι πολύ. Δεν είναι κακό, αλλά και τίποτα το τρομερό. Γενικά, στο κανάλι θα παίζουμε games όπως το GDARP,
μπορεί σε αγγλικούς σερβερ να παίζω κυρίως, αλλά ανάλογα τι θα κανονίσουμε με το φίλο μου που θα παίζουμε μαζί γενικά αρπή. Μετά έχουμε Run Simulator και Raft που επίσης μου αρέσουν πάρα πολύ και γι' αυτό μ' άρεσε να παίξω και εδώ στο κανάλι. Μισό γιατί ξέχασα πως θα φτιάχνω sticks. Γενικά το λέω όντως. Λοιπόν, τι άλλο ήθελα να πω. Θα παίζουμε Raft. Μπορώ να έχω και το Raft. Εδώ Minecraft και έκανα Among Us και Phasmophobia επίσης που μου αρέσουν πάρα πολύ. Αλλά το Phasmophobia, άμα δω ότι πηγαίνει καλό το κανάλι, θα το παίζουμε σε lives. Δηλαδή δεν λέει σε βιντεο. Λέει και σε βιντεάκια το Phasmo. Αλλά εντάξει, ήταν έτσι πιο fun πιστεύω σε live stream. Πείτε μου και εσείς τι γνώμη σας. Γενικά πείτε μου αν σας αρέσει το κανάλι και τα games που είπα ότι θα παίζουμε. Το επόμενο βιντεάκι σκέφτομαι να είναι RP στα opening ενός server που θα γίνει και θα μπω και θα είναι ελληνικός, αλλά σας λέω μπορεί να μπούμε και σε κανένα αγγλικό, και θα μπούμε αστυνομία. Πήρε ο φίλος μου γιατί από ό,τι κατάλαβα είναι φίλ με τον owner, πήρε την αστυνομία και ναι, εντάξει, θα ξεκινήσω ως δοκιμός επειδή τώρα έπαιξα πρώτη φορά RP, αλλά λογικά θα με ανεβάσει σε κάτι καλό, ευελπιστώ. Ωραία, εδώ είμαστε. Γενικά στα βιντεάκια δεν θα έχει και πάρα πολύ edit γιατί δεν ξέρω να κάνω edit, αλλά εντάξει, θα μάθω με τον καιρό και θα ξεκινήσω να βάζω και edits. Ωραία, πήραμε και αυτό που μου άρεσε. Τώρα πάμε να βρούμε κάποιο μέρος ώστε να χτίσω. Αυτός είναι ο στόχος του πρώτου επεισοδίου, να βρω να χτίσω. Τι. Βατόμουρα, ναι, όχι. Ωραία. Και μόλις αποκτήσαμε και φαγητό. Ωραία, χαίρομαι. Γενικά, άμα θέλετε θα μπορούσαμε να κάνουμε και κανέναν σερβερ ο οποίος θα μπορούμε να παίζουμε με κανένα τέτοιο έτσι μοντάκι, αλλά κυρίως θα το ήθελα για τώρα με τη Lancer, γιατί νομίζω δεν μπορείς να βρεις εύκολα κάποιο κοινό μόντα που θα μπορεί να παίξει και τη Lancer και κανονικό Minecraft, γιατί είχαμε προσπαθήσει και με το φίλο μου να φτιάξουμε ένα σερβερ και δεν μπορούσαμε, αλλά μπορεί τότε να έφτιαγε και ο Ατέρνος, δεν ξέρω. Αλλά εντάξει, θα το δούμε, θα το δούμε. Τι είδα. Όχι, απλά ήταν τέτοιο. Νόμιζα ότι ήταν φωτεινό η σπηλιά και είχε κάτι μέσα και γι' αυτό ενθουσιάστηκα λίγο. Γενικά είμαι άτομο που το Minecraft δεν του αρέσει για τα mobs και όλα αυτά. Μου αρέσει η εξερεύνηση και το building. Γι' αυτό μου αρέσουν και τέτοιου είδους modpacks. Δηλαδή σκεφτόμουν για αρχή να μπούμε εγώ better, αλλά το better είναι κλασικό Minecraft modpack και γι' αυτό είπα σιγά μου better. Τώρα πάμε να μπω τίποτα έτσι λίγο πρωτότυπο που να μην το έχω ξαναπαίξει ούτε εγώ, και βρήκα αυτό που δίνει και κάτι καινούριο να κάνεις, να ανεβείς level, να αναβαθμιστείς και τέτοιο. Είναι φάση νομίζω τένσουρα για όσους βλέπετε anime ή το έχετε παίξει και εδώ στο Minecraft. Μισό λίγο, γιατί βλέπω μπαγκάρω, να δω μπας και έχει κανένα άλλο shader να βάλω, μπας και δεν μπαγκάρω τόσο. Που είναι τα shaders δεν θυμάμαι καν. Ανάτα.
Δεν έχει. Και δεν ψήνω να παίξω χωρίς shaders. Οπότε πάμε έτσι, δεν πειράζει. Γενικά πες μου ότι μου επιτίθεται. Όχι ρε μπρο. Έλα ρε φίλε τώρα. Σοβαρά. Πού είναι? Να μην. Λοιπόν, γενικά τα βιντεάκια που θα ανεβαίνουν θα είναι ένα τη βδομάδα. Και αυτό θα είναι Σαββατοκύριακο, γιατί μένω σε χωριό και γενικά τη βδομάδα, επειδή έχω πολλά φροντιστήρια, είμαι στην πόλη και δεν θα προλαβαίνω να κάνω record και τέτοια, οπότε ναι, θα είναι γενικά περισσότερο το πολύ πολύ να κάνω 2 βιντεάκια και αυτά να είναι το Σαββάτο και την Κυριακή. Αυτό. Τώρα αρπή θα κάνουμε και κατά, άμα δω ότι πηγαίνει καλά το κανάλι θα κάνω lives, το ξεκαθαρίζω και για το φασμοφόμπια. Αλλά ναι, αυτό δηλαδή, άμα δεν πηγαίνει καλά το κανάλι δεν αξίζει να κάνω και lives, πιστεύω. Εντάξει, τώρα δεν πρόκειται να πάρω τα πράγματα. Σας είπα, δεν ξέρω να παίζω καλά ακόμη, οπότε δεν... Βασικά όχι, πρέπει να πάω να τα πάρω, γιατί είναι τα βιβλία εκεί πέρα και τα βιβλία τα χρειάζομαι. Από ό,τι φαίνεται δεν θα κάνουμε σπίτι σε αυτό το τέτοιο, σε αυτό το βιντεάκι. Μπορεί να το κάνω off camera. Ναι, αυτό. Δηλαδή, άμα δεν δω ότι δεν πάει καλά το κανάλι, μπορεί και να μην συνεχίζω και τα βιντεάκια. Αν δω όμως ότι έστω και 10 άτομα υποστηρίζουν, θα το προσπαθήσω κι εγώ. Γιατί από τη στιγμή που έχεις υποστήριξη σε κάτι, δεν μπορείς να μην συνεχίσεις αυτό που πας να κάνεις. Και εντάξει, δεν θα πω ούτε σε φίλους μου γι' αυτό, ούτε γενικά σε τέτοια άτομα. Εντάξει, θα κάνω secret, θα είναι secret, ξέρω εγώ. Τώρα, αν δεν τα πάρω, τι να πω, εντάξει, με χάλια, δεν παίζω καλά, καθόλου καλά. Απλά θα τοποθετήσω blocks, ξέρω εγώ, από κάτω μου, ώστε να μην μπορούν να με σκοτώσουν. Δεν είναι τα βαράω από ύψου. Γενικά το μέρος που θα ήθελα να βρω, είδα ότι έχει κάτι πολύ ωραία blogs. Έχει ένα μαύρο γαμάτο blog και ένα φάση μπλε ξύλα, και με κάτι τέτοιο θα γούσταρα φουλ να χτίσω, οπότε ναι, αυτό θα πάω, θα τα βρω και είτε θα το κάνουμε μαζί το σπίτι, θα βρω ένα μέρος, θα μαζέψω resources. Ωραία. Μισό, θα συνεχίσω αυτό που έλεγα. Έλα. Άιντε. Λοιπόν, θα μαζέψω resources και το πολύ πολύ να το φτιάξουμε μαζί, να δει, γιατί γενικά είμαι καλό στο building όταν θέλω. Οπότε ναι, αυτό. Το πολύ πολύ να το φτιάξουμε μαζί. Έτσι να ακούς. Όχι πάλι. Όχι πάλι. Όχι. Ωραία μάγκες, αυτό ήταν το βίντεο. Θα προσπαθήσω να πάω να τα πάρω μόνος μου και θα τα πούμε λογικά, μπορεί και αύριο, δεν ξέρω, θα δω αν θα ανεβάσω αύριο ή όχι. Αυτό, χάρηκα. Ελπίζω να έχω την υποστήριξή σας σε αυτό που προσπαθώ να κάνω. Καλή συνέχεια.